Έτσι λοιπόν, με βάση τα πρώτα στοιχεία που προέκυψαν από ιστορικές πηγές, είδαμε ότι έχουμε να κάνουμε με ένα μεγάλο αριθμό σεισμών. Αλλά αυτοί οι σεισμοί όμως έπληξαν όλο το νησί. Εάν κάνουμε ένα φιλτράρισμα των σεισμών, με βάση τα αποτελέσματά τους και με βάση τις περιγραφές, θα δούμε ότι στην πόλη της Ζακίνθου, σεισμοί καταστροφικοί ήταν πιο λίγοι. Είχαμε σχεδόν τους μισούς σεισμούς από ό,τι είχαμε συνολικά για όλη τη Ζάκυνθο και από αυτούς που είχαν πλήξει όλη τη Ζάκυνθο. Έτσι λοιπόν, απομονώνουμε τους σεισμούς αυτούς και βλέπουμε ότι εδώ έχουμε να κάνουμε με σεισμούς, αλλά όχι μόνο καταστροφές που προήλθαν από καθ' αυτό το φαινόμενο του σεισμού, δηλαδή της δόνησης. Έχουμε να κάνουμε με φαινόμενα και με καταστροφές οι οποίες προήλθαν κυρίως από τα συνοδά γεωδυναμικά φαινόμενα, δηλαδή τα φαινόμενα που συνοδεύουν τους σεισμούς. Και αυτό βλέπουμε σε κάθε σημείο του κόσμου που πάμε και εκδηλώνεται μεγάλη σεισμική δόνηση, ότι δεν είναι τόσο πολλές οι επιπτώσεις από τους ίδιους τους σεισμούς, όσο από τα συνοδά γεωδυναμικά φαινόμενα. Λοιπόν, έτσι έχουμε λοιπόν ρευστοποίηση εδαφών. Θα δούμε τι είναι ρευστοποίηση. Είναι σχετικά άγνωστο φαινόμενο. Είναι οι εδαφικές και σεισμικές διαρρήξεις. Είναι τα κατολιστικά φαινόμενα με την ευρεία έννοια του όρου. Είναι ο αναβρασμός πίσας, ένα μοναδικό φαινόμενο που συμβαίνει στους σεισμούς στο κερί. Είναι η έκκληση αερίων, και αυτό δεν το παρατηρούμε συχνά σε άλλες περιοχές. Είναι τα οπτικά φαινόμενα, τα οποία θεωρούσαμε ότι είναι οφθαλμοπάτη, αλλά τελικά δεν είναι καθόλου οφθαλμοπάτη. Είναι τα κύματα τσουνάμι, που τα είδαμε και πρόσφατα σε μεγάλους σεισμούς. Είναι οι μεταβολές των υδροφόρων οριζόντων και είναι η γεωγραφική διαφοροποίηση των ζημιών. Αυτό που ψάχνουμε εναγωνίως να βρούμε σήμερα και να κατανοήσουμε, γιατί σε ένα μέρος έχουμε πολλές ζημιές, άσχετα αν είναι κοντά στο επίκεντρο, και σε ένα άλλο μέρος που ίσως είναι λίγο πιο μακριά έχουμε πιο πολλές ζημιές. Η γεωγραφική διαφοροποίηση των ζημιών, που σε κάποιο σεισμό κάποιος ιστορικός αναφέρει και το λόγο. Και αυτό το συνειδητοποίησαμε τώρα τελευταία. Έχουμε λοιπόν να κάνουμε με τους σεισμούς αυτούς εδώ, αλλά και με όλα τα γεωδυναμικά φαινόμενα τα οποία συνοδεύουν τους σεισμούς. Όλα αυτά θα πρέπει να τα αναλύσουμε. Έτσι λοιπόν έχουμε να κάνουμε με την ίδια τη σεισμική δόνηση, η οποία προσβάλλει κάθε είδους κτίρια. Εδώ είναι στην Ιταλία βιομηχανικά κτίρια, στην Ιαπωνία, ιστορικά κτίρια στην Ιταλία, στη Νέα Ζηλανδία, στην Ελλάδα, στην Τουρκία και σε άλλα σημεία του κόσμου. Έχουμε δηλαδή την επίπτωση από τη σεισμική δόνηση μόνο σε αυτή την περίπτωση. Και στη συνέχεια έχουμε ένα φαινόμενο το οποίο ονομάζεται ρευστοποίηση εδαφών. Η ρευστοποίηση τι είναι? Είναι ένα φαινόμενο το οποίο το στερεό έδαφος, το οποίο έχει όμως και μία υγρή παρουσία, κατά τη σεισμική δόνηση χάνει τη διατμητική του τάση, αντοχή, και γίνεται υγρό. Δηλαδή ουσιαστικά ό,τι κτίριο και να είναι απάνω στα ρευστοποιημένα εδάφη δεν μπορεί να ανταπεξέλθει. Βλέπουμε εδώ μια ρευστοποίηση στη Νέα Ζηλανδία πέρυσι από το σεισμό. Αλλά βλέπουμε και άλλες ρευστοποίησεις που έγιναν σε μεγάλους σεισμούς, όπως για παράδειγμα στο λιμάνι του Κόμπε, κοιτάξτε τις καταστροφές εδώ, ή τις εδαφικές διαρρήξεις και επεκτάσεις που συνοδεύουν τις ρευστοποίησεις. Εδώ επίσης χάσματα τα οποία έχουν γίνει από ρευστοποιημένα εδάφη που υπέκειται. Εδώ μια πόλη πλημμύρισε στο Christchurch της Νέας Ζηλανδίας πέρυσι από τα νερά λόγω των ρευστοποιήσεων που υπήρχαν. Όλος ο υδροφόρος ορίζοντας βγήκε στην επιφάνεια κάνοντας μια άμορφη μάζα το έδαφος και τα κτίρια που είναι πάνω. Και πάμε σε ιστορικές αναγραφές και βλέπουμε ότι έφνης συνέβη πλημμύρα υδάτων στο κεντρικό σημείο της Ζακίνθου. Σε αυτό το σεισμό, θα το δούμε στη συνέχεια. Και εδώ είναι ο κύριος Καρίδης, από το καθηγητής του Πολυτεχνείου Ομότιμος στην Ιταλία φέτος, όπου τι έχει συμβεί στην Εμίλια Ρωμάνα, όπου εδώ από το πηγάδι μέσα έχει βγει ρευστοποιημένο υλικό, δηλαδή άμμος και νερό. Και αυτό, αν πάμε στις ιστορικές αναγραφές και δούμε, αναφέρεται πολλαπλώς σε πολλούς σεισμούς ότι φρέατα υπερχείλησαν. Εδώ το νερό αυτό τουλάχιστον 2 μέτρα πήγε πάνω από το χείλος του πηγαδιού. Μια αντίστοιχη κατάσταση είχαμε και σε σεισμούς που έγιναν και ανιχνεύουμε μέσα από τις καταγραφές στη Ζάκυνθο. Κατολιστικά φαινόμενα έχουμε σε πάρα πολλούς σεισμούς. Βλέπετε το 1513 σε τουλάχιστον 10 σεισμούς που έγιναν μέσα στην πόλη της Ζακίνθου. Οι κατολιστές αυτές κυρίως εμφανίστηκαν, βλέπουμε τις κατολιστές που έχουν εκδηλωθεί σε διάφορους σεισμούς σε όλο τον κόσμο, και κυρίως
βλέπουμε ότι η περιοχή των κατολιστήσεων ήταν το Κρυονέρι και το Κάστρο. Και στο Κρυονέρι και στο Κάστρο είχαμε πάμπολες κατολιστήσεις σε πάρα πολλούς σεισμούς, σε όλους σχεδόν τους σεισμούς που έγιναν μέσα στην πόλη της Ζακύνθου. Βεβαίως, σε αυτές τις περιοχές και στο Κάστρο αλλά και στον Κόκκινο Βράχο δεν χρειάζεται να γίνει κάποια σεισμική δόνηση για να πέσει. Από μόνο του, λόγω της διάβρωσης, λόγω ανθρώπινης παρέμβασης, στα πρανή, στον πόδα των πρανών έχουμε κατολιστήσει. Αυτή είναι μια κατολίστηση που έγινε στον Κόκκινο Βράχο μεγάλη πριν από 6 χρόνια, αν θυμάμαι καλά. Οπτικά φαινόμενα. Οπτικά φαινόμενα είδαμε ότι σε 3 σεισμούς περιγράφεται ότι 3 πύρινες σφαίρες κατέπεσαν από τον ουρανό στο σεισμό του 1729. Επίσης, μετέωρα θεάθηκαν στον ουρανό, στην περιοχή του Σκηναρίου. Και ίσως σκέφτεται κάποιος ότι επειδή είναι μεγάλη σεισμή αυτή, ότι οι άνθρωποι περιγράφουν φαινόμενα τα οποία δεν έχουν δει ή είναι στη φαντασία τους. Αλλά βλέπουμε την τελευταία δεκαετία ότι στους σεισμούς έχουμε οπτικά φαινόμενα. Τα οποία οπτικά φαινόμενα δημιουργούνται από τη μεταβολή των τάσεων και του ηλεκτρικού πεδίου που υπάρχει στην ατμόσφαιρα λόγω της συμπίεσης που υπάρχει, λόγω της καταπώνησης στα πετρώματα. Εδώ στη Ζάκυνθο όμως έχουμε μια αμφιβολία. Αν αυτό το πράγμα συνέβη λόγω της καταπώνησης των πετρωμάτων και της αλλαγής του μαγνητικού και του ηλεκτρικού πεδίου, ή αν σε αυτό βοήθησαν και τα αέρια τα οποία εκλείονται και τα οποία αναφλέγονται εύκολα. Και από την νότια περιοχή της Ζακύνθου, αλλά και στη βόρεια περιοχή της Ζακύνθου. Έτσι λοιπόν δεν είναι όπως για παράδειγμα εδώ. Αν πάει κανένας στην κεντρική φωτογραφία, θα δει ότι πραγματικά έχουμε στα καλά του καθουμένου έκκληση αερίων. Πόσο μάλλον σε έναν σεισμό που διατεράσσεται το υπέδαφος. Έτσι λοιπόν κάθε άλλο παρά φαινόμενα φανταστικά είναι τα οπτικά φαινόμενα. Τσουνάμι. Τσουνάμι εκδηλώθηκαν σε 4 σεισμούς στη Ζάκυνθο, στην πόλη της Ζακύνθου. Αναφέρεται σαν πλημμύρα υδάτων ή κύμα που ήρθε. Πάντως δεν είχαν μεγάλο μέγεθος, δεν υπερέβησαν τα 2 μέτρα και δεν είχαν μεγάλες ζημιές. Γιατί εκεί που μπορούμε να έχουμε μεγάλα τσουνάμι, στο δυτικό τμήμα της Ζακύνθου, εκεί δεν υπάρχουν οικισμοί. Στο ανατολικό τμήμα, εδώ στην πόλη, το πέλαγος είναι μικρό, η θάλασσα δεν έχει έκταση, συνεπώς δεν μπορεί να αναπτυχθεί ένα τσουνάμι όπως αυτό που αναπτύχθηκε πριν 1 χρόνο στην Ιαπωνία. Αναβρασμός Πίσας. Έχουμε αναβρασμό Πίσας και έκκληση αερίων σε πάρα πολλούς σεισμούς. Σε κάθε σεισμό σχεδόν αναφέρεται ότι έχουμε και έκκληση αερίων αλλά και αναβρασμό Πίσας, κυρίως στο κερί. Εδαφικές διαρρήξεις, σεισμικές διαρρήξεις έχουμε σε όλους σχεδόν τους σεισμούς που έγιναν στη Ζάκυνθο. Είναι ένα κλασικό φαινόμενο το οποίο παρατηρούμε και το οποίο καμιά φορά μας υποδεικνύει και το ρήγμα το οποίο έδωσε το σεισμό. Και μπαίνοντας στο δεύτερο και τελευταίο μέρος της παρουσίασης, αναφερόμαστε σε κάθε σεισμό χωριστά. Τι έγινε σε κάθε σεισμό μέσα στην πόλη της Ζακύνθου. Για ιστορικούς λόγους παίρνουμε πρώτα το σεισμό του 1469, όπου είναι ο πρώτος σεισμός που είναι καταγεγραμμένος, που έχει διασωθεί μάλλον σε ιστορικά αρχεία. Και ο οποίος σεισμός δεν είναι της Ζακύνθου μάλλον, από ό,τι φαίνεται είναι ένας σεισμός που έπληξε και την Πελοπόννησο, αλλά και τη στερεά Ελλάδα πάρα πολύ. Είναι ένα σχέδιο του 1420. Είναι ο πρώτος σεισμός που αναφέρεται και σώζεται, εν πάση περιπτώσει, στη Ζάκυνθο. Ο δεύτερος σεισμός είναι ο σεισμός, ο οποίος βεβαίως ο σεισμός ο πρώτος δεν είχε καμία επιρροή στην πόλη της Ζακύνθου. Απλώς και μόνο αναφέρεται για ιστορικούς λόγους. Ο δεύτερος σεισμός ήταν στις 16 Απριλίου του 1513. Είχε μία ένταση 9. Ήταν αρκετά μεγάλος σεισμός. Όχι Ρίχτερ. Είναι σύμφωνα με τη νέα ευρωπαϊκή κλίμακα μέτρησης εντάσεων το 9. Δηλαδή είναι ουσιαστικά κάπου 30-40% σπίτια κατεστραμμένα. Τα σπίτια εκείνης της εποχής, με αναγωγή βέβαια κάπως διαφορετικά μπορούμε να εκτιμήσουμε και την ένταση αν ήταν σήμερα. Λοιπόν, σε αυτό το σεισμό τι αναφέρεται? Αναφέρεται το εξής, ότι ο σεισμός ούτως έκοψε από άνω έως κάτω το όρος του φρουρίου. Δηλαδή έχουμε όλη αυτή την εικόνα κατολίστησε με το σεισμό. Έκοψε από άνω μέχρι κάτω και κάλυψε πολλές οικίες, αλλά και είχαμε και πολλούς θανάτους σε αυτό το σημείο. Έτσι λοιπόν
Ακόμα και σήμερα φαίνεται το απότομο πρανές στο νότιο κομμάτι του κάστρου, το οποίο υπάρχει, αλλά χαρακτηριστικά σε αυτή την εικόνα αποδίδεται η κατολίσθηση. Δηλαδή αυτή είναι ουσιαστικά μια σφινοειδής κατολίσθηση, η οποία υπάρχει και την οποία αν βλέπαμε σήμερα το ίδιο θα λέγαμε. Έτσι λοιπόν έχουμε την κατολίσθηση αυτή στο σεισμό του 1513, κατολίσθηση όμως η οποία πέρα από το γεγονός ότι αλλίωσε τη φυσικογεωγραφική εικόνα του φρουρίου και των λόφων, πρόσφερε και υλικό ταυτόχρονα. Υλικό το οποίο κάπου έπρεπε να πάει. Θα δούμε πού πήγαινε το υλικό αυτό. Από κάθε σεισμό, από κάθε κατολίσθηση μέσα στην πόλη. Βλέπουμε λοιπόν σε φωτογραφία όλο αυτό το κομμάτι, διαφοροποιημένο ασφαλώς γιατί έχουν περάσει και 500 χρόνια από τη διάβρωση, αλλά και από άλλες κατολίσθησεις οι οποίες έγιναν σε μεταγενέστερους σεισμούς, και βλέπουμε το νότιο κομμάτι του κάστρου, ένα κομμάτι το οποίο έχει ήδη καταρρεύσει. Δεν είχε τότε καταρρεύσει το νότιο κομμάτι του κάστρου, ή μάλλον δεν αναφέρεται σαφώς, αλλά αυτή είναι η σημερινή εικόνα. Εδώ αυτό το κομμάτι έχει καταρρεύσει του κάστρου και δεν διασώζεται πια. Από τις συνεχείς κατολισθήσεις και τις διαβρώσεις των σχηματισμών. Επίσης, σε ένα δεύτερο σχήμα βλέπουμε ότι οι σεισμοί από το 1521 μέχρι το κάπου 7 σεισμοί, τι έκαναν? Είχαν σαν αποτέλεσμα διαδοχικές κατολισθήσεις στο κάστρο. Και ζημιές βέβαια σε κτίρια και θανάτους. Αλλά αναφέρεται σαφώς ότι είχαμε σε αυτούς τους σεισμούς μεγάλες και πολλές κατολισθήσεις. Στις παρυφές του κάστρου. Και στην Πόχαλη και στον Κόκκινο Βράχο. Αυτά τα υλικά από τις κατολισθήσεις, που είναι κοινό χαρακτηριστικό όλων αυτών των σεισμών, πού πήγαιναν? Όπως και τα ερείπια των σπιτιών. Πού πήγαιναν? Έπρεπε κάπου να πάνε. Αυτό σε συνδυασμό με αυτά που είπε ο κύριος Ζήβας, ότι το κέντρο της πόλης μεταφέρθηκε από την Τέρα στην παραλία, αυτό δημιούργησε μια εναγώνια αναζήτηση μιας περιοχής ομαλής δίπλα στη θάλασσα που να εγκατασταθούν οι κάτοικοι, να εγκατασταθούν οι δραστηριότητες της πόλης. Και βλέπουμε εδώ την ακτογραμμή που υπήρχε στα 1550, είναι από χάρτη του κυρίου Ζήβα εδώ, αυτός ο χάρτης, που σημειώνεται σαφώς μέσα η ακτογραμμή, η παλιά ακτογραμμή, είναι πολύ πιο δυτικά. Κοιτάξτε να δείτε ότι ένα μεγάλο τμήμα της πόλης ήταν θάλασσα. Ήταν θάλασσα. Ουσιαστικά δηλαδή και η πλατεία Ρούγα είναι κατά διαστήματα θάλασσα. Έτσι εμφανίζεται το σχήμα. Και αν θελήσουμε αυτή την κόκκινη γραμμή να πάρουμε και να την αντιγράψουμε ακριβώς πάνω στην πόλη της προσεισμικής Ζακίνθου, βλέπουμε ακριβώς τις περιοχές από τις οποίες περνάει η παλιά ακτογραμμή. Όλη η πόλη, ένα μεγάλο τμήμα της πόλης ήταν υποθαλάσσια περιοχή. Αν αυτό το σχήμα το βάλουμε τώρα σε μια καινούργια φωτογραφία, όπως είναι η πόλη σήμερα στο Google Earth, θα δούμε ότι αυτή η γραμμή, η όριος γραμμή, η γραμμή της θάλασσας, είναι περίπου εδώ. Μπορείτε να διακρίνετε και τις περιοχές από τις οποίες υπάρχει. Εδώ είναι κεντρική οδός. Πάει μία έξω, μία μέσα, μία έξω, μία μέσα. Λοιπόν, αυτή ήταν η εικόνα της πόλης τότε. Αλλά η εικόνα της πόλης άλλαξε. Γιατί με τις ανεπάλληλες κατολισθήσεις, αφενός δεν μπορούσε κάποιος να κτίσει πάνω στην κατολίσθηση, αφετέρου δεν είχαμε τα υλικά προκειμένου να επιχώσουμε σταδιακά τη θάλασσα. Μαζί με τα συντρίμμια των οικοδομών όταν γινόταν σεισμός ο οποίος έχει δώσει το οικιστικό περιβάλλον. Πέρα από αυτά, σε ένα άλλο σχήμα το οποίο έχω πάρει και αυτό από το βιβλίο του κ. Ζήβα, βλέπουμε και αναφέρει και ο ίδιος βεβαίως το χήμαρο ο οποίος διατρέχει την πόλη. Ο χήμαρος αρχίζει από το κάστρο και το Εξινταβελόνια εδώ πέρα, δηλαδή κάπου ανάμεσα, δηλαδή κάπου εδώ στη σημερινή εποχή. Εδώ φαίνεται πιο παλιά γιατί είναι προοπτικό το σχήμα και δεν έχει και κλίμακα τότε βεβαίως που το κάνανε. Είναι ένα σχέδιο του 1625 αυτό. Έτσι. Λοιπόν, και όπου φαίνεται ο χήμαρος, ο οποίος αρχίζει από εδώ, κάνει τους μεάνδρους αυτούς, μικρούς μεανδρισμούς και καταλήγει 2 τετράγωνα κάτω από την περιοχή της πλατείας Ρούγας.